Αυτό είναι το λογισμικό Design Access Program, DAP, της XPEL. Έχουμε πάνω από 120.000 σχέδια. Θα ανοίξω το kit για τον εμπρός προφυλακτήρα. Το ωραίο με αυτό είναι ότι αν δεν ξέρεις πού πάει το κάθε κομμάτι, το λογισμικό της XPEL σου δείχνει ακριβώς πού τοποθετούνται. Μεταξύ της προβολής σχεδίου, Layout View, και της προβολής κοπής, Plot View, αναρωτιέσαι πού μπαίνει. Απλώς εναλλάσσεις τις προβολές. Όλα είναι σχεδιασμένα εδώ, ακόμη και οι κοπές για τους αισθητήρες παρκαρίσματος και το καπάκι του γάντζου ρημούλκησης. Θα καλύψουμε κάθε άκρη που μπορούμε. Και εδώ φαίνεται ότι μπορούμε να αγκαλιάσουμε όλη την άκρη με ένα απλό κλικ. Τώρα πάω εδώ, θα εφαρμόσουμε το Wrap Edge και θα δεις αυτές τις πορτοκαλί γραμμές, το περίγραμμα. Θα πεταχτούν προς τα έξω και θα μας πει ότι τροποποίησες το σχέδιο. Δες τι θα γίνει, πετάγονται προς τα έξω. Αυτό σημαίνει ότι μπορείς να τυλίξεις την άκρη χωρίς να φαίνεται. Φτάνεις ακριβώς στην άκρη. Και αυτό είναι το πλεονέκτημα της XPEL. Η υψηλή ακρίβεια και ταχύτητα, όπως και η εξοικονόμηση του υλικού.